Η ιστορία δεν είναι ακριβής επιστήμη. Δεν είναι δεδομένη. Με την πάροδο του χρόνου, η γνώση του παρελθόντος εμπλουτίζεται και εξελίσσεται. Αλλά οι ήδη διαμορφωμένες ιδέες δεν ξεχνιούνται ούτε αλλάζουν εύκολα. Για να κατανοήσετε τις αλήθειες του κόσμου, πρέπει να αμφισβητήσετε τα δεδομένα και να αποκρυπτογραφήσετε τα γεγονότα βλέποντάς τα από άλλη οπτική. Οι μεταγενέστεροι θεωρούν τη δημιουργία του Ισραήλ άμεση συνέπεια του Ολοκαυτώματος. Κι όμως, «8 Μαΐου του 1945. Η Γερμανία κοίταται κάτω από τα συντρίμμια, καταπλακωμένη από το μέγεθος των εγκλημάτων της. Στο Auschwitz, στο Μπιρκενάου, στο Σόμπιμπορ, στην Τρεμπλίνκα, η λίστα με τις φρικαλαιότητες που διαπράχθηκαν είναι τεράστια. 6 εκατομμύρια Εβραίοι εξοντώθηκαν με βάναυσο τρόπο. Απέμειναν οι επιζώντες αυτής της τραγωδίας. Επέζησαν την πορεία θανάτου προς τα στρατόπεδα συγκέντρωσης. Έχουν χάσει τα πάντα και δεν έχουν πού να πάνε. Η μοίρα τους εξαρτάται τώρα από τους νικητές της πολεμικής αναμέτρησης. Αλλά στην άμεση μεταπολεμική περίοδο, το να δοθεί στους Εβραίους μια πατρίδα δεν αποτελεί προτεραιότητα. Εκείνη την εποχή οι σύμμαχοι ήταν καταβεβλημένοι από αμέτρητες δυσκολίες. Εκείνο που προέχει είναι η αποκατάσταση των οδών επικοινωνίας, η διαχείριση του πλήθους των Γερμανών αιχμαλώτων και κυρίως ο επαναπατρισμός των δεκάδων εκατομμυρίων ανθρώπων που είχαν απομακρυνθεί από τις χώρες τους. Η διοικητική μέριμνα έκανε θαύματα. Μέσα σε λίγους μήνες επέστρεψαν στα σπίτια τους εξόριστοι, αντιστασιακοί, εργάτες κατέργων, πολίτες που είχαν τραπεί σε φυγή και αποστρατευμένοι στρατιώτες. Άλλοι δεν είναι τόσο τυχεροί. Το φθινόπωρο του 1945, σχεδόν 70.000 επιζώντες του Ολοκαυτώματος περιμένουν ακόμη να βρεθεί μια λύση από το αδιέξοδο που βρίσκονται. Συγκεντρωμένοι σε στρατόπεδα προσφύγων, προερχόμενοι από την Πολωνία, την Ουγγαρία ή την Ουκρανία, αρνούνται να επιστρέψουν σε αυτά τα αιματοβαμμένα από τις σφαγές χώματα. Πολλοί σκέφτονται να μεταναστεύσουν για να ξεκινήσουν μια νέα ζωή. Αλλά οι χώρες ασύλου ήταν ελάχιστες και ακόμη και η Παλαιστίνη, η κοιτίδα των προγόνων τους, αρνήθηκε να τους ανοίξει την αγκαλιά της. Υπάρχει λόγος. Οι Άγγλοι που διοικούσαν την περιοχή ήταν αντίθετοι με τον ερχομό τους. Ο λόγος? Ως στρατηγικό σταυροδρόμι, η Παλαιστίνη αποτελεί το νευραλγικό κέντρο της Βρετανικής Αυτοκρατορίας στη Μέση Ανατολή. Στη Χάιφα, που βρίσκεται κοντά στη διόρυγα του Σουέζ, απολύγει ο αγωγός που μεταφέρει το πολύτιμο Ιρακινό πετρέλαιο. Και στο Ιράκ, όπως και στην Υπεριορδανία και την Αίγυπτο, διοικούν μονάρχες που το Λονδίνο επιθυμεί να προστατεύσει. Η επιρροή τους στην περιοχή εξαρτάται από αυτούς.
Επίσης, αφού ενθάρρυναν την εβραϊκή μετανάστευση, οι Βρετανοί υποσχέθηκαν στους Άραβες να περιορίσουν τις βίζες σε 1.250 το μήνα. Οι Παλαιστίνοι, χριστιανοί και μουσουλμάνοι, που είναι παρόντες στην περιοχή από αμνημονεύτων χρόνων, θεωρούν τους Εβραίους εισβολής επίκους. Για αυτούς, η τραγική μοίρα των επιζώντων του Ολοκαυτώματος δεν πρέπει να αποτελέσει πρόσχημα για την εισβολή στη χώρα τους. Από την άλλη πλευρά, για τους 500.000 Εβραίους που έχουν ήδη εγκατασταθεί στην Παλαιστίνη, η μαζική άφιξη επιζώντων του Ολοκαυτώματος είναι υψής της σημασίας. Με την εγκατάσταση των πρώτων νεοφερμένων, οι επιχειρηματίες και οι οικοδόμοι γνώρισαν μεγάλη ευημερία. Τα αγροκτήματά τους, τα περίφημα κιμπούτς, έχουν αρχίσει να πολλαπλασιάζονται. Μέσα σε λίγα χρόνια, η πόλη του Τελαβίβ μετατράπηκε σε σύγχρονη μητρόπολη των 200.000 κατοίκων. Οι εξ αρχής σιωνιστές φιλοδοξούν τώρα να ιδρύσουν ένα τεράστιο κράτος σαν αυτό της εποχής των βασιλιάδων Δαβίδ και Σολομώντα. Με άλλα λόγια, αν και αποτελούν μειοψηφία, διεκδικούν ολόκληρη την Παλαιστίνη. Ωστόσο, αυτή η φιλοδοξία σκόνταψε σε ένα σημαντικό πρόβλημα. Ο αραβικός πληθυσμός είναι διπλάσιος από τον δικό τους και η εξόντωση των Εβραίων στην Ευρώπη τους στέρισε την κύρια πηγή μεταναστών που θα μπορούσε να τους ενισχύσει. Όσο λοιπόν οι Βρετανοί έχουν αυστηρούς όρους μετανάστευσης, το κρατικό τους σχέδιο είναι καταδικασμένο σε αποτυχία. Ένας άντρας αρνείται να το δεχτεί αυτό, ο Νταβίδ Μπεν Γκουριόν. Επικεφαλής της Εβραϊκής Υπηρεσίας, ενός είδους εμβρυακής κυβέρνησης, έχει αφιερώσει τη ζωή του σε ένα στόχο, σε μια ιδέα, σε ένα πάθος. Να δώσει στο λαό του ένα κράτος, ώστε οι Εβραίοι να αποκτήσουν επιτέλους τη δική τους γη. Στις 16 Οκτωβρίου του 1945, κατά την επίσκεψή του στη Γερμανία, ο εκπρόσωπος των Εβραίων της Παλαιστίνης ανέλαβε δράση. That it was the Jewish people who made Palestine. That was Palestine who made the Jewish people. That no other people in the world made Palestine. Ως πραγματιστής γνωρίζει ότι οι επιζώντες ήταν ένα εργαλείο για το σιωνιστικό σκοπό και ήταν έτοιμος για όλα προκειμένου να επικίσει το μελλοντικό του κράτος. Σύντομα, τα στρατόπεδα των εκτοπισμένων μετατρέπονται σε κέντρα στρατολόγησης. Για να προετοιμάσουν τους υποψήφιους νεοσύλλεκτους, οι σιωνιστές αγωνιστές κάνουν μαθήματα εβραϊκών στους νεότερους. Ακόμη και ιστορία ή γεωγραφία. Οι ενήλικες διδάσκονται τις βασικές αρχές της γεωργίας. Για όλους, η εκμάθηση λαϊκών τραγουδιών και χορών εδραίωνε μια κοινότητα με κοινό πεπρωμένο. Με το πέρασμα των εβδομάδων, ο αριθμός των εθελοντών για τη γη της επαγγελίας αυξάνεται. Απομένει να τους χορηγηθεί βίζα. Ο Μπεν Γκουριόν είναι αποφασισμένος να τις αποκτήσει. Την άνοιξη του 1946, ο ηγέτης κινητοποιεί τη διεθνή κοινή γνώμη. Στόχος του είναι να καταγγείλει την αμετακίνητη θέση των Άγγλων. Απαιτούνται τουλάχιστον 100.000 βίζες για όλους τους Εβραίους που επιθυμούν να μεταναστεύσουν. Κινητοποιήθηκαν όλα τα δίκτυα του εβραϊκού κόσμου.
στην Ευρώπη και κυρίως στις Ηνωμένες Πολιτείες τον πιο πιστό σύμμαχο της Βρετανίας. Το μήνυμα των σιωνιστών είναι σαφές. Πρέπει να αλλάξει η βρετανική μεταναστευτική πολιτική. Με μια εβραϊκή κοινότητα 5 εκατομμυρίων ανθρώπων, το αμερικανικό σιωνιστικό κίνημα είναι το πιο ισχυρό, το πιο ενεργό και το πλουσιότερο στον κόσμο. Όπως και ο Μπεν Γκουριόν, οι υποστηρικτές του είναι ένθερμοι μαχητές για τη δημιουργία ενός εβραϊκού κράτους. Όπως ο Ναούμ Γκόλντμαν, ένας από τους ιδρυτές του Παγκόσμιου Εβραϊκού Κογκρέσου. And came to power, a state in a country which would have opened its gate to all the Jews who had to come. Όσο ισχυρά κι αν είναι τα επιχειρήματα, δεν εξυπηρετούν την αμερικανική κρατική λογική. Για τον Υπουργό Εξωτερικών George Marshall, η υποστήριξη των σιωνιστών ίσως να έθετε σε κίνδυνο την πρόσβαση των Ηνωμένων Πολιτειών στο πετρέλαιο της Μέσης Ανατολής. Επιπλέον, σε αυτή την άμεση μεταπολεμική περίοδο, όπου ο κομμουνισμός βρίσκεται σε άνοδο, δεν θέλει να αποξενώσει τους Βρετανούς συμμάχους του. Ο πρόεδρος Χάρι Τρούμαν είναι διχασμένος. Ευσεβής χριστιανός, η συμπόνια του για τους Εβραίους ήταν ειλικρινής. Η τραγωδία του Ολοκαυτώματος τον είχε ευαισθητοποιήσει περισσότερο από οποιονδήποτε άλλο αρχηγό κράτους. Παρά την απροθυμία των συμβούλων του, τάχθηκε υπέρ της έκδοσης 100.000 θεωρήσεων που ζητούσε ο Μπεν Γκουριόν. Οι Βρετανοί αντιδρούν χωρίς καθυστέρηση. Κατεστραμμένη από τον πόλεμο, η χώρα αγωνίζεται να ανακάμψει. Η Αγγλία, που κάποτε ήταν μια μεγάλη παγκόσμια δύναμη, ζει με στερήσεις και ανέχεια. Τα ταμεία της είναι άδεια και επιβιώνει αποκλειστικά χάρη στην οικονομική βοήθεια των Ηνωμένων Πολιτειών. Παρά την εξάρτηση αυτή, ο Υπουργός Εξωτερικών Έρνεστ Μπέβιν δεν επιθυμεί να αμφισβητηθεί η μεταναστευτική του πολιτική. Εξοργισμένος από την παρέμβαση, ανταπαντά κοφτά στον Τρούμαν να υποδεχτεί ο ίδιος τους επιζώντες στις Ηνωμένες Πολιτείες. Πολύ γρήγορα, η διαφωνία μεταξύ των δύο χωρών κάνει το γύρο των καγκελαριών. Ο Νικολάι Νόβικοβ, σοβιετικός διπλωμάτης, προειδοποιεί το Κρεμλίνο. La demande américaine d'autoriser 100 000 juifs à entrer en Palestine pourrait miner les relations américano-britanniques. Ο Ιωσήφ Στάλιν άδραξε την ευκαιρία. Η συγκυρία ήταν πολύ καλή για να μείνει ανεκμετάλλευτη. Η όξυνση της διαμάχης μεταξύ των δύο χωρών θα μπορούσε να αποσταθεροποιήσει την Αγγλία και να ανοίξει τις πόρτες προς τη Μέση Ανατολή, μια περιοχή από την οποία η Σοβιετική Ένωση ήταν πάντα αποκλεισμένη. Προωθεί τα πιόνια του με πονηριά. Μέσα σε μια νύχτα, η Μόσχα επιτρέπει στους Εβραίους από τις χώρες που κατήχε ο κόκκινος στρατός να περάσουν τα σύνορα. Στην Πολωνία, στη Βουλγαρία, στην Τσεχοσλοβακία αλλά και στη Ρουμανία σημειώνεται τεράστια ροή ανθρώπων. Σπέβδοντας να ξεφύγουν από τον αντισημιτισμό που συνεχίζει να μένεται σε αυτές τις χώρες, χιλιάδες οικογένειες αναζητούν προστασία στους συμμάχους. Κατεύθυνση η Γερμανία και οι καταβλισμοί για εκτοπισμένα άτομα. Πολύ γρήγορα οι Βρετανοί και οι Αμερικανοί καταπλακώθηκαν από το βάρος των προσφύγων. Ο Ντέιβιντ Γουόλ, ένας Αμερικανός ιονιστής, είπε ενθουσιασμένος. Le gouvernement soviétique a fait passer de 70 000 à 250 000 le nombre de personnes déplacées. Cette population est d'une valeur inestimable pour accroître l'immigration juive en Palestine. Εν τω μεταξύ, στις 4 γωνιές της Ευρώπης, τα δίκτυα παράνομης μετανάστευσης πολλαπλασιάζονται. Εκατοντάδες Εβραίοι αψηφούν την περιπέτεια προκειμένου να μεταβούν στη γη της επαγγελίας.
ο Μπεν Γκουριόν έστειλε άτομα στα Βαλκάνια για να τους πλαισιώσουν. Ένα εξαντλητικό ταξίδι μέσα από μονοπάτια και ορεινούς δρόμους πριν φτάσουν στα μικρά και δυσδιάκριτα λιμάνια της Μεσογείου. Στιβαγμένοι σε αυτοσχέδια πλοία, παρά τις άθλιες συνθήκες, οι μετανάστες απολαμβάνουν το τέλος της περιπλάνησής τους. Το πρωί τους περιμένει μια νέα ζωή. Μια βραχύβια ανάπαυλα. Στις περισσότερες περιπτώσεις, καθώς πλησίαζαν τις Παλαιστινιακές ακτές, συλλαμβάνονταν από το βασιλικό ναυτικό. Les soldats anglais, dont j'aurais embrassé les pieds parce qu'ils m'avaient libéré en Allemagne, se frayaient un chemin sur notre bateau avec des matraques. Εχμάλωτοι των Βρετανών, οι επιβάτες μεταφέρονται υπό φρούρηση σε ένα στρατόπεδο στο Άτλιτ, κοντά στη Χάιφα. Για αυτούς, ο παράδεισος που τους υποσχέθηκαν μετατρέπεται σε κόλαση. Το Λονδίνο παραμένει αμετακίνητο και ο Έρνεστ Μπέβιν προειδοποιεί. Que les Juifs d'Europe ne mettent pas trop en avant leur situation raciale. S'ils cherchent à forcer le passage en jouant des coudes, qu'ils ne s'étonnent pas d'un regain d'antisémitisme à travers l'Europe. Αυτή ήταν η σπίθα που άναψε τη φωτιά. Τρομοκρατημένοι, οι Εβραίοι της Παλαιστίνης άρχισαν να επαναστατούν. Οι χθεσινοί ειρηνικοί πολίτες μεταμορφώθηκαν σε πολεμιστές. Κρυμμένοι δοκιμάζουν τις ικανότητές τους στα όπλα. Ο καιρός της υποταγής ήταν παρελθόν. Τώρα ήταν η ώρα να δείξουν ότι οι Εβραίοι δεν θα υποκύψουν πλέον στις επιταγές των Άγγλων. After a number of explosions caused by terrorists, fire broke out in the oil zone. Rough estimates already put the cost at over £250,000. Smoke rising from a street in Jerusalem indicates yet another vain attempt by the Jewish terrorist gang to intimidate authority. Το καλοκαίρι του 1946, ένα κύμα πρωτοφανών επιθέσεων στρέφεται κατά των Βρετανικών εθνικών συμφερόντων. Υποδομές πετρελαίου, στρατιωτικές εγκαταστάσεις, επικοινωνιακές οδοί, τα πάντα ανατινάχτηκαν. Στις 22 Ιουλίου ξεπεράστηκαν κι άλλο τα όρια. Στην Ιερουσαλήμ, ένας κομμάντο χτυπά την έδρα της Βρετανικής διοίκησης. Η επιβεβλημένη δύναμη χτυπήθηκε στην καρδιά. Στα συντρίμμια του ξενοδοχείου King David, 91 νεκροί και περισσότεροι από 40 τραυματίες. Συνολικά, σχεδόν 250 στρατιώτες της αυτής μεγαλειότητας έχασαν τη ζωή τους εκείνο το καλοκαίρι. Η καταστολή ήταν ανελαίητη. Δρόμο προς δρόμο, σπίτι-σπίτι, αναζητούνται οι πραγματικοί ή υποτιθέμενοι ένοχοι. Πάνω από 3.000 υποστηρικτές φυλακίζονται. Ο σκληρός πυρήνας του σιωνιστικού κινήματος διαλύθηκε.
the docks, meanwhile, the drama of the illegal immigrant ships continues. The question of immigration is the immediate cause for the conflict in Palestine. Λόγω της αδιάκοπης ροής λαθρομεταναστών, οι Βρετανοί γίνονται πιο αυστηροί. Οι άτυχοι που επιχείρησαν να διασχίσουν τη θάλασσα πάτησαν μόνο για λίγα λεπτά στην προκυμαία της γης της επαγγελίας. Μέσα σε βάρκες κλουβιά, υπό αναξιοπρεπείς συνθήκες, απελάβνονται στην Κύπρο, όπου μόλις κατασκευάστηκε ένα τεράστιο στρατόπεδο κράτησης ειδικά για αυτούς. Και ενώ γλίτωσαν από τη φρίκη των ναζιστικών στρατοπέδων, βρίσκονται και πάλι πίσω από σειρματοπλέγματα, περικυκλωμένοι από φυλάκια και ένοπλους φρουρούς. Φυλακίζοντας τους Εβραίους μετά από όλα όσα είχαν υποστεί, η Μεγάλη Βρετανία δείχνει πόσο αποφασισμένη είναι να μην υποχωρήσει. Για να βγει από το αδιέξοδο, ο Μπεν Γκουριόν παίζει το δυνατό χαρτί του. Προκειμένου να κάνει αποδεκτό το σιωνιστικό σχέδιο, αποφασίζει να μην διεκδικήσει ολόκληρη την Παλαιστίνη, αλλά μόνο ένα μέρος της. Αφήνοντας την επιλογή στους Άραβες, που επιθυμούσαν να χειραφετηθούν, να στήσουν το κράτος τους στο υπόλοιπο τμήμα. Ο ελιγμός δεν περνά απαρατήρητος. Ο Τζαμάλ Χουσεΐνι, εξ ονόματος της αραβικής κοινότητας, διαμαρτύρεται. For the last 30 years, alien immigrants have been forced upon us. Now these immigrants, though still a minority, want to have a Jewish state in our country, in which we would become the minority. Οι Αμερικανοί επικρότησαν αυτή την παραχώρηση. Στις 4 Οκτωβρίου του 1946, για πρώτη φορά, ο Χάρι Τρούμαν τάχθηκε υπέρ ενός εβραϊκού κράτους σε ένα τμήμα της Παλαιστινιακής επικράτειας. Για την Αγγλία ήταν πισόπλατη μαχαιριά. Εγκαταλελειμμένοι από τους Αμερικανούς, υπό την πίεση των Αράβων, αντιμέτωποι με τη σιωνιστική τρομοκρατία, το να ελέγχει την Παλαιστίνη γινόταν πλέον ακατόρθωτο. Ιδιαίτερα από τη στιγμή που το Παλαιστινιακό αδιέξοδο απέκτησε κακή φήμη. Κινητοποιεί 100.000 στρατιώτες, παρόλο που ο πόλεμος έχει τελειώσει 2 χρόνια πριν. Επιπλέον, κατανάλωνε σημαντικά χρηματικά ποσά, μια πολυτέλεια που το στέμα δεν μπορούσε πλέον να αντέξει οικονομικά. Στις 17 Φεβρουαρίου του 1947, κατά τη διάρκεια μιας συνεδρίασης στο Κοινοβούλιο, ο Μπέβιν πετάει την πετσέτα. Με βαριά καρδιά ανακοινώνει ότι θα πρέπει να παραπέμψει το θέμα στα νεοσύστατα Ηνωμένα Έθνη. Οι Άραβες της Παλαιστίνης είχαν μόλις χάσει τον προστάτη τους. Στη Μόσχα ο Στάλιν πανηγυρίζει. Το προσφυγικό ζήτημα κράτησε τις υποσχέσεις του. Το αγγλοαμερικανικό μέτωπο έχει σπάσει. Η βρετανική εντολή είναι στα τελευταία της. Και χάρη στην υποστήριξη των αδελφών χωρών της, η Σοβιετική Ένωση είναι σε θέση να επηρεάσει τις συζητήσεις στα Ηνωμένα Έθνη. Η στρατηγική του Στάλιν για την απόκτηση ερισμάτων στη Μέση Ανατολή παίρνει σάρκα και οστά. Δύο μήνες αργότερα, στη Νέα Υόρκη, οι εκπρόσωποι περίπου 50 χωρών δίνουν το παρόν. Στην ημερησία διάταξη αυτής της έκτακτης συνόδου είναι η εξέβρεση πολιτικής λύσης στη σύγκρουση που διχάζει την Παλαιστίνη, ικανοποιώντας και τις δύο κοινότητες. Δύο κοινότητες που δεν παίζουν με ίσους όρους.
Από την πλευρά των Σιωνιστών, δύο ταλαντούχοι υπολοχαγοί του Μπεν Γκουριόν. Ο Άμπα Έμπαν που μιλάει αγγλικά με προφορά από το Cambridge και ο Μόσε Σάρετ, ένας λαμπρός ρήτορας. Οι δύο άνδρες είχαν ένα πλεονέκτημα. Το σιωνιστικό κίνημα έχει ήδη συσπυρώσει τις περισσότερες δημοκρατικές χώρες στο πλευρό του. Από την άλλη πλευρά, ο Τζαμάλ Χουσεΐνι, εκ μέρους της Αραβικής Ανώτατης Επιτροπής, υπερασπιζόταν μόνος του τα συμφέροντα των Παλαιστινίων. Το μεγάλο ερώτημα ήταν η θέση που θα έπαιρνε η Σοβιετική Ένωση. Όλοι διερωτώνταν. Η Μόσχα ανέκαθεν πολεμούσε τη σιωνιστική ιδεολογία. Οι υποστηρικτές της στέλνονταν συστηματικά στο Γκούλαγκ ή δολοφονούνταν. Από τον Στάλιν όμως όλα τα περιμένουν. Στις 14 Μαΐου του 1947, ο Αντρέι Γκρομίκο, ο εκπρόσωπός του, δίνει την απάντηση. Отрицание такого права за еврейским народом нельзя оправдать, особенно учитывая все то, что он пережил за Вторую мировую войну. Προς έκπληξη όλων, η Σοβιετική Ένωση τάχθηκε υπέρ της δημιουργίας εβραϊκού κράτους. Ο Άμπα Έμπαν μένει άναυδος. Une telle prise de position constituait pour nous une aubaine inouïe. En un instant, toutes nos prévisions, tous nos calculs sur l'issue de la discussion aux Nations Unies se trouvaient bouleversés. Τα πράγματα φαίνονταν δυσίωνα για τον αραβικό κόσμο, αλλά το παιχνίδι δεν είχε ακόμα χαθεί. Προκειμένου να επιτευχθεί συμβιβασμός, συγκροτήθηκε μια εξεταστική επιτροπή. Επικεφαλής της είναι ο Εμίλ Σάντστρομ, ένας Σουηδός διπλωμάτης. Η αποστολή του να ταξιδέψει στην Παλαιστίνη, να ακούσει τις δύο πλευρές και να βρει μια λύση για την Ιερουσαλήμ και τους ιερούς τόπους. It's certainly a very difficult task that has fallen upon me, and that with joint efforts we shall be able to achieve the mission which has been given to us. Το καλοκαίρι, ο Εμίλ Σάντστρομ μαζί με 11 εκπροσώπους φτάνουν στους Αγίους Τόπους υπό συνθήκες καύσωνα. Εκτός από μερικά εξέχοντα πρόσωπα, οι αραβικές αρχές αρνούνται να συνεργαστούν. Η Παλαιστίνη είναι η γη τους. Δεν χρειάζεται να εξεταστεί το προφανές. Στα μέλη της Επιτροπής απαγορεύεται κάθε επαφή με τους πολίτες. Κυκλοφορούσαν απλώς στα χωριά και παρατηρούσαν την εξαθλίωση. Από την άλλη, οι Εβραίοι τους υποδέχονται με ενθουσιασμό. Ο Μπεν Γκουριόν έκανε τα πάντα για να εντυπωσιάσει τους επισκέπτες του. Τραγούδια, χοροί, δεν έλειψε τίποτα. Διεξήχθη μια πραγματική περιοδεία προπαγάνδας. Προβλήθηκαν τα καλύτερα επιτεύγματα του σιωνισμού. Η εκολαπτώμενη βιομηχανία του, οι ευημερούντες αγροτικοί οικισμοί του, το άρτιο σχολικό σύστημα. Ωστόσο, μεταξύ δύο παραστάσεων και μίας επίσκεψης σε ένα κιμπούτς, η Επιτροπή διαπιστώνει την πανταχού παρουσία του Βρετανικού κατασταλτικού μηχανισμού. Παντού υπήρχαν σειρματοπλέγματα, σταθμοί ελέγχου, οδοφράγματα. Ο εκπρόσωπος της Γουατεμάλας περιέγραψε ένα εντελώς αστυνομοκρατούμενο κράτος. Εκμεταλλευόμενη την παρουσία της Επιτροπής του ΟΗΕ, η Εβραϊκή Υπηρεσία οργάνωσε μια επιχείρηση που θα προκαλούσε μεγάλη εντύπωση. Στις 12 Ιουλίου του 1947, ένα παλιό ατμόπλιο που μετονομάστηκε σε έξοντους απέπλευσε στη Μεσόγειο. Στο πλοίο επέβαιναν 4.500 επιζώντες του Ολοκαυτώματος με επικεφαλής ετοιμοπόλεμους μαχητές. Για τον Μπεν Γκουριόν, ο στόχος δεν ήταν να φέρει παράνομους μετανάστες στη χώρα, αλλά να εκμεταλλευτεί την επαναπροώθησή τους.
ένα σχέδιο που θα απέδιδε καρπούς. Στα ανοιχτά της Γάζας, το πλοίο εντοπίστηκε από τους Βρετανούς. Στρατιώτες επιβιβάστηκαν στο πλοίο και ξέσπασαν συγκρούσεις. Η κατάληξη, 3 νεκροί και 28 τραυματίες μεταξύ των επιβατών. Το έξοντους ρημουλκείται διαλυμένο στο λιμάνι της Χάιφα. Ο Εμίλ Σάντστρομ και οι συνάδελφοί του γίνονται μάρτυρες ενός αποκρουστικού θεάματος. Μπροστά στα μάτια τους, οι επιβάτες μεταφέρονται σε βάρκες κλουβιά πριν οδηγηθούν πίσω στη Γερμανία, τη χώρα των εκτελεστών τους. Οι εικόνες που κάνουν το γύρο του κόσμου συγκλονίζουν τη συνείδηση της Δύσης. Επιστρέφοντας στη Νέα Υόρκη, η Επιτροπή ανακοινώνει τα συμπεράσματά της. Συστήνουν το τερματισμό της Βρετανικής εντολής. Να χωριστεί η Παλαιστίνη σε 2 ανεξάρτητα κράτη, ένα εβραϊκό και ένα αραβικό, και να μετατραπεί η Ιερουσαλήμ, η τρισευλογημένη πόλη, σε διεθνή ζώνη. Σε μια στιγμή σκοτίνιασε ο ουρανός πάνω από τον αραβικό κόσμο. Η Υπεριορδανία, η Αίγυπτος, η Συρία και το Ιράκ απειλούν με στρατιωτική επέμβαση αν ψηφιστεί η διχοτόμηση. Από το Κάιρο μέχρι τη Βαγδάτη και από το Αμάν μέχρι τη Δαμασκό όλοι ξεχύνονται στους δρόμους απαιτώντας πόλεμο. Στην Παλαιστίνη οργανώνονται πολιτοφυλακές. Βγαίνουν τα κρυμμένα όπλα. Όλοι έχουν κατά νου το ενδεχόμενο εξέγερσης στον αραβικό κόσμο. Θεόσταλτο δώρο για τον Στάλιν, ο οποίος βασίζεται σε αυτή την αναταραχή για να αποσταθεροποιηθεί η περιοχή. Στην Ουάσιγκτον κυριαρχούσε η δυσπιστία. Ο Τζορτζ Μάρσαλ ανησυχούσε. Η Μέση Ανατολή αποτελεί ζώνη ανάσχεσης του κομμουνισμού και η απροσδόκητη προσέγγιση μεταξύ Σιωνιστών και Σοβιετικών ενέχει τον κίνδυνο να την φέρει υπό την επιρροή της Μόσχας. Από την πλευρά των Σιωνιστών, η μάχη για επιρροή εντυνόταν. Αυξημένες πορείες και διαδηλώσεις πραγματοποιούνται σε όλη τη χώρα, με επικεφαλή τον ραβίνο Άμπα Σίλβερ, έναν από τους ηγέτες αυτής της κινητοποίησης. Palestine is the land of Israel. It is the historic home of the Jewish people, where it produced the Bible. Ο Χάρι Τρούμαν παρενοχλείται μέρα και νύχτα. Γράφει: Les principaux meneurs sionistes exerçaient toutes sortes de pressions sur moi pour engager le pouvoir au service de leurs aspirations. Je n'ai jamais été l'objet d'une campagne de propagande aussi virulente. Στις 11 Οκτωβρίου του 1947, η Αμερική ανακοινώνει επίσημα ότι θα ταχθεί υπέρ του διαχωρισμού της Παλαιστίνης σε 2 κράτη. Στη συνέχεια, τα έθνη του ελεύθερου κόσμου ακολουθούν το παράδειγμά τους. Η Σοβιετική Ένωση, η οποία χάρηκε που έβαλε ένα καρφί στο φέρετρο της Βρετανικής εντολής, ακολουθούμενη από τις αδελφές της χώρες, τάχθηκε επίσης υπέρ της διχοτόμησης, όταν ξαφνικά, λίγες ημέρες πριν την ψηφοφορία, η σιωνιστική αντιπροσωπεία συνειδητοποιεί ότι της λείπουν λίγες ψήφοι για να κερδίσει. Από φόβο μήπως δώσουν το πάνω χέρι στους κομμουνιστές, οι Ηνωμένες Πολιτείες σπέβδουν να δείξουν ότι διαθέτουν επίσης τα μέσα για να ανατρέψουν την ισορροπία. Αμερικανοί διπλωμάτες και επιχειρηματίες κλήθηκαν αμέσως. Ο κύριος Firestone, ο αυτοκράτορας της βιομηχανίας ελαστικών, κλήθηκε να συνεργαστεί. Ο βιομήχανος δέχτηκε απειλές. Sinon, nous vous boycotterons et vos plantations d'EVA pourriront sur place pour le plus grand malheur du Libéria.
Ο κύριος Firestone αναλαμβάνει να πείσει τις αρχές της Λιβερίας. Παρόμοιες πιέσεις ασκήθηκαν επίσης στις Φιλιππίνες και την Αϊτή. Φτωχές χώρες, εξαρτημένες από τις επιδοτήσεις της Ουάσιγκτον, η διπλωματία του δολαρίου τις συσπήρωσε στο πλευρό του ευεργέτη τους. Στις 29 Νοεμβρίου του 1947 η Παλαιστίνη βρέθηκε αντιμέτωπη με το πεπρωμένο της. We will proceed the whole call. Argentina, abstention. Australia, yes. France, yes. Ukraine, yes. Soviet Union, yes. United Kingdom, abstain. United States, yes. Μέσα σε λίγα λεπτά αποφασίστηκε το μέλλον της εδαφικής επικράτειας. The resolution of the DAC Committee for Palestine was adopted by 33 votes, 13 against, 10 abstentions. Με την ανακοίνωση του αποτελέσματος, οι Εβραίοι πανηγύρισαν. Μετά από 2.000 χρόνια αναμονής, είχαν πετύχει το στόχο τους. Σε λίγους μήνες θα είχε δημιουργηθεί το κράτος τους. Ωστόσο, ο Νταβίτ Μπεν Γκουριόν είναι λιγότερο αισιόδοξος. Γράφει στο ημερολόγιό του: Aujourd'hui ils dansent. Demain, ils pleureront des larmes de sang. Στην πλευρά των Αράβων επικρατούσε ένα τεράστιο αίσθημα αδικίας. Ο Αμίν Αλ Χουσεΐνι, ένας υψηλός Παλαιστίνιος αξιωματούχος, διακηρύσει: Nous lutterons, nous nous battrons contre le partage du pays. Nous n'accepterons aucun compromis. Στην Ιερουσαλήμ ξεσπούν αναταραχές. Μια διαδήλωση μετατράπηκε σε εξέγερση. Εβραϊκές επιχειρήσεις βανδαλίζονται. 7 Εβραίοι σκοτώθηκαν εκείνη την ημέρα. Χιλιάδες Παλαιστίνοι βγήκαν στους δρόμους. Οι εβραϊκοί οικισμοί δέχτηκαν επιθέσεις. Σύντομα, οι μεμονωμένοι πυροβολισμοί εξελίσσονται σε μάχες. Παρά τις καθημερινές συνεδρίες γιόγκα, ο Νταβίτ Μπεν Γκουριόν παρέμενε ανήσυχος. Η υποστήριξη της Μόσχας είχε ανοίξει το δρόμο για την ίδρυση ενός εβραϊκού κράτους, αλλά η επιβίωσή του βρισκόταν ήδη υπό απειλή. Τα αραβικά κράτη ετοιμάζονται να επιτεθούν μόλις φύγει και ο τελευταίος Βρετανός στρατιώτης. Έχουν τάνκς και αεροπλάνα. Ο Μπεν Γκουριόν δεν είχε τίποτα. Ο ταπεινός στρατός του, εξοπλισμένος για ανταρτοπόλεμο, δεν θα μπορέσει να αντεπεξέλθει. Χρειάζεται όπλα και γρήγορα. Για άλλη μια φορά, ο Στάλιν είναι αυτός που του προσφέρει μια σανίδα σωτηρίας. Ο Εχούντ Αβριέλ, ο καλύτερος πράκτορας της Μοσάντ, πετάει στην Τσεχοσλοβακία. Με μια οικονομία σε ικτρή κατάσταση, με παντελής έλλειψη συναλλάγματος και υπό την πίεση του Κρεμλίνου, η χώρα θα ήταν ιδανικός προμηθευτής. Στην Πράγα υποδέχονται τον Εχούντ Αβριέλ σαν πρίγκιπα. Οι Τσέχοι προσφέρθηκαν να του δώσουν ολόκληρο οπλοστάσιο, ξεκινώντας από ένα απόθεμα του φεκιών Μάουζερ, πολλά από τα οποία, η ηρωνία της ιστορίας, είχαν κατασχεθεί από τους Ναζί. Υπάρχει και καλύτερο. Τους παραχωρήθηκε το πλεόνασμα του εργοστασίου όπλων της Σκόντα. Σε μια γυναίκα ανατέθηκε η ανέβρεση των κεφαλαίων για να πληρωθούν όλα αυτά. Την Γκόλντα Μέιερ, στενή φίλη του Μπεν Γκουριόν. Η μόνη πιθανή χορηγή ήταν τα 5 εκατομμύρια Αμερικανοί Εβραίοι που είχαν ήδη συνεισφέρει πολλά, αλλά ξέρει πώς να τους μιλήσει για να τους πείσει να προσφέρουν. In Palestine, the state of Israel, are fighting for the only thing that they have in their possession. It means life or death to them.
And I'm here to ask the Jews in the United States that as long as they will give us the aid that we require, in a very short time, the state of Israel will be a state in peace. Επί 2 μήνες οργώνει τις Ηνωμένες Πολιτείες. Από το Λος Άντζελες ως το Σαν Φρανσίσκο και από τη Νέα Υόρκη ως το Σικάγο, οι συναντήσεις, τα αγκαλά και οι λαχιοφόροι αγορές διαδέχονται η μία την άλλη και το χρήμα ρέει άφθονο. Το αποτέλεσμα, αντί για το αναμενόμενο ποσό, συγκέντρωσε το διπλάσιο, $50 εκατομμύρια που πήγαν κατευθείαν στην Τσεχοσλοβακία. Τα όπλα συσκευάστηκαν σε εκκιβώτια στην Πράγα, πέρασαν από την Ουγγαρία και στη συνέχεια φορτώθηκαν σε φορτηγά πλοία στη Ιουγκοσλαβία. Οι 3 λαϊκές δημοκρατίες είχαν υποκύψει στις απαιτήσεις του Κρεμλίνου. Στις 3 Απριλίου του 1948, το πρώτο φορτίο όπλων έφτασε στην Παλαιστίνη, θαμμένο κάτω από ένα βουνό κρεμμυδιών. Κατασχέθηκαν από τον στρατό του Μπεν Γκουριόν. Με αυτά η κατάσταση θα άλλαζε εντελώς. Στις 14 Μαΐου του 1948, μετά από 3 δεκαετίες κυριαρχίας, οι τελευταίες βρετανικές δυνάμεις εγκατέλειψαν κρυφά την Παλαιστίνη. Απαλλαγμένοι από τις υποχρεώσεις τους, οι στρατιώτες της αυτής μεγαλειότητας υποκλίνονται εμφανώς ανακουφισμένοι. Ανυπομονώντας να φύγει, ο επίσημος σχολιαστής δεν καθυστερεί. The Union Jack was hauled down and the doors closed for good on the British mandate. Η εντολοδόχος Παλαιστίνη ήταν παρελθόν. Την ίδια ημέρα, στις 14 Μαΐου του 1948, στις 4 μετά μεσημβρίας, ο Νταβίδ Μπεν Γκουριόν ανακηρύσσει τη γέννηση του εβραϊκού κράτους. Παρέλειψε να αναγνωρίσει τον αποφασιστικό ρόλο που έπαιξαν οι Σοβιετικοί σε αυτή τη δημιουργία. Την επόμενη μέρα, τα ξημερώματα, αραβικά στρατεύματα εισέβαλαν στο έδαφος του νεοσύστατου κράτους. Ξεκίνησε μια ανελαίτη μάχη, αλλά χάρη στα όπλα που παραχώρησαν οι Τσέχοι, ο Ισραηλινός στρατός μπόρεσε να αντεπεξέλθει. Διαθέτει πλέον τον απαραίτητο εξοπλισμό προκειμένου να υπερασπιστεί τα σύνορά του και να αποκρούσει τους επιτιθέμενους. Καθώς προχωρούσαν τα στρατεύματα, καταλάμβαναν τα αραβικά χωριά το ένα μετά το άλλο. Πολλά είχαν ερημώσει, οι κάτοικοι έφυγαν για να γλιτώσουν από τη μάχη. Όσοι παρέμειναν εκδιώχθηκαν με τη χρήση βίας ή εκφοβισμού. Σειρά είχαν οι μεγάλες πόλεις. Στη Ιάφα ή στο Λοντ οι Άραβες εκδιώχθηκαν. Αναγκασμένοι να εγκαταλείψουν τα σπίτια τους, εκατοντάδες χιλιάδες Παλαιστίνοι. Άνδρες, γυναίκες και παιδιά εξορίζονται. Την ίδια στιγμή, οι επιζώντες που είχαν βασανιστεί στα στρατόπεδα κατέφθασαν μαζικά στη νέα τους πατρίδα. Οι πρώτοι ήταν οι κρατούμενοι από την Κύπρο. Για αυτούς, το όνειρο της γης της επαγγελίας επιτέλους εκπληρώθηκε. Μόλις αποβιβάστηκαν από το πλοίο, έγιναν Ισραηλινοί πολίτες.
Οι άνδρες σε ηλικία μάχης εντάχθηκαν αμέσως στον στρατό. Πολλοί έχουν τα τατουάζ των εκτοπισμένων στους βραχίονές τους. Αλλά το νέο εβραϊκό κράτος δεν ενδιαφέρεται για το οδυνηρό παρελθόν τους. Μετά από λίγες ημέρες εκπαίδευσης, στέλνονται στο μέτωπο για να υπερασπιστούν τη νέα τους πατρίδα. Κατά τη διάρκεια αυτής της σύγκρουσης, ένας στους 3 νεκρούς Ισραηλινούς ήταν επιζών του ολοκαυτώματος. Ωστόσο, το νεαρό εβραϊκό κράτος κέρδισε αυτό τον πόλεμο. Επέκτηνε μάλιστα την επικράτειά του πέρα από τα σύνορα που είχαν οριστεί από τον ΟΗΕ. Προσαρτήθηκαν οι πόλεις Ναζαρέτ και Άκρα, τις οποίες το σχέδιο διαχωρισμού είχε παραχωρήσει στους Άραβες. Μια στρατιωτική αλλά και δημογραφική νίκη. Οι 750.000 εκδιωγμένοι Άραβες, οι οποίοι στιβάχθηκαν σε στρατόπεδα στη Γάζα και τη Δυτική Όχθη, δεν επέστρεψαν ποτέ. Το δικαίωμά τους να επιστρέψουν θα συζητηθεί στον ΟΗΕ, αλλά το Ισραήλ θα αρνηθεί να τους υποδεχθεί με την υποστήριξη της Μόσχας, η οποία επέβαλε το βέτο της. Ο Μπεν Γκουριόν έγραψε στον Στάλιν: Notre peuple n'oubliera jamais l'aide apportée par l'URSS, ni son soutien loyal à Israël dans sa lutte pour l'indépendance, dans son foyer historique. Ο μήνας του μέλιτος μεταξύ των δύο χωρών δεν έμελε να διαρκέσει. Ο ενθουσιασμός των Σοβιετικών Εβραίων για το Ισραήλ γρήγορα αναστάτωσε το Κρεμλίνο. Ο Στάλιν το είδε ως απειλή που θα μπορούσε να τους απομακρύνει από το κομμουνιστικό ιδεώδες που ήταν τα θεμέλια της μαμάς πατρίδας. Η Γκόλντα Μέιρ, που διορίστηκε πρέσβυρα στη Μόσχα, έγινε μάρτυρας της επιδείνωσης αυτής της συμμαχίας, η οποία σταδιακά θα έφτανε στο τέλος της. Dès janvier 1949, les Juifs russes ont payé très cher leur trahison. 5 mois plus tard, il ne restait plus une seule organisation juive en Russie. Δεν επιτρεπόταν σε κανέναν Σοβιετικό Εβραίο να μεταναστεύσει στο Ισραήλ. Λίγο τους ένιαξε. Από τον πρώτο χρόνο της σύστασής του συνέρευσαν εκεί σχεδόν 300.000 Εβραίοι από όλη την Ευρώπη. Μεταξύ αυτών, σχεδόν όλοι όσοι ζούσαν σε στρατόπεδα εκτοπισμένων ατόμων. Μενοπές στις μνήμες της γενοκτονίας σιωπούν για τα βάσανά τους προκειμένου να ενσωματωθούν με τους γηγενείς Ισραηλινούς, οι οποίοι κλείνουν τα αυτιά τους στις τραγωδίες τους. Ένας επιζών του γκέτο της Βαρσοβίας ομολόγησε: Ce qui nous sépare, ce sont des océans de réflexion et d'expérience. Ils ne pouvaient pas nous comprendre. Ils ne parlaient pas notre langue, la langue des survivants. Έτσι, για μεγάλο χρονικό διάστημα, το ολοκαύτωμα παρέμεινε μια υπόθεση που αφορούσε μόνο τους επιζώντες. Από τότε ο χρόνος πέρασε. Το ολοκαύτωμα αποτελεί τον πυρήνα της Ισραηλινής ταυτότητας. Αφορά πλέον όλη τη χώρα. Μια φορά το χρόνο, την ημέρα μνήμης, όλα σταματούν. Στη μνήμη των μαρτύρων της, η χώρα βυθίζεται σε σιωπή και περισυλλογή. Εδώ και μερικά χρόνια, οι γυναίκες επιζώσες τιμώνται παίρνοντας μέρος σε διαγωνισμό ομορφιάς. Εξυμνώντας τη ζωή, απονέμεται στην νικήτρια ο τίτλος της «Μις επιζήσασα» του ολοκαυτώματος.
Η τραγωδία των Ευρωπαίων Εβραίων δικαιολογούσε τόσο έντονα την ύπαρξη του εβραϊκού κράτους που ο κόσμος έχει ξεχάσει ότι η δημιουργία του ήταν πρωτίστως αποτέλεσμα του κοινικού παιχνιδιού των μεγάλων δυνάμεων. Στην πραγματικότητα, οι στάχτες του Auschwitz δεν είχαν βαρύνοντα ρόλο στη γέννηση του Ισραήλ. Αφήγηση Βασίλης Μπακογιάννης. Η ηχογράφηση και η τεχνική επεξεργασία έγινε στα στούντιο της Video Press.